Η Νέα Δημοκρατία δεν κέρδισε τις εκλογές. Τις εκλογές τις έχασε το Πασόκ. Με αυτόν τον τρόπο παραδέχθηκε το οδυνηρό για το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα αποτέλεσμα της εκλογικής αναμέτρησης ο εκ νέου βουλευτής του Πασόκ Βαγγέλης Αργύρης, παίρνοντας σαφείς αποστάσεις στην παρούσα φάση και από τον Γιώργο Παπανδρέου και από τον Ευάγγελο Βενιζέλο σε αυτή την ιδιότυπη εσωκομματική κούρσα που ξεκίνησε λίγη ώρα μετά την επιβεβαίωση της ήττας. Μέσα σε αυτή τη δεινή για το κόμμα συγκυρία, ο κύριος Αργύρης ζήτησε να υπάρξει πραγματική επανίδρυση του ΠΑΣΟΚ μέσα από βαθιά πολιτικές διαδικασίες και έστειλε μήνυμα αισιοδοξίας ότι ο ελληνικός λαός θα εμπιστευτεί ξανά το ΠΑΣΟΚ για την διακυβέρνηση της χώρας. Κυρίαρχο ζητούμενο αυτή τη στιγμή για το ΠΑΣΟΚ, σύμφωνα με τον κύριο Αργύρη, δεν είναι τα πρόσωπα αλλά η πολιτική, εκτιμώντας ότι το κόμμα πρέπει να προσεγγίσει περισσότερο επί προγραμματικής βάσεως τα κόμματα της αριστεράς και να γίνει πιο συνεργατικό σε όλα τα επίπεδα, χαρακτηρίζοντας παράλληλα σωστή τη στροφή του εκλογικού σώματος προς την αριστερά. Ο Γιώργος Παπανδρέου με την δήλωσή του την Κυριακή το βράδυ άνοιξε τις διαδικασίες στο ΠΑΣΟΚ και εκτιμώ ότι πρέπει να γίνει ένα βαθιά πολιτικό συνέδριο πραγματικής επανίδρυσης και όχι διάλυσης του ΠΑΣΟΚ. Επίσης εκτιμώ ότι δεν πρέπει να επαναληφθούν οι διαδικασίες του 2004. Πρέπει να υπάρχει και συνέδριο που θα καθορίσει τον απολογισμό, αλλά επίσης και το τι ακριβώς ΠΑΣΟΚ θέλουμε. Σε ό,τι με αφορά, δεν θα υπηρετήσω μία λογική σαν αυτή που ακούστηκε το 2004, Γιώργο προχώρα, άλλαξε τα όλα, αλλά ούτε και οι άλλοι που λέει αυτή τη στιγμή Βαγγέλη έλα και σάρωσε τα όλα.